Πάνω. Σαν βλέπω τρακατέλη να έπιες το οκτάβι πήγαινα από. Ποιο οκτάβι ρε μάλλον. Με έχει βαρέσει ο ήλιος. Με έχει βαρέσει ο ήλιος. Γιάννη, είμαι η Τζέιν. Είσαι ο... Ο Ταρζάν μαλάκες. Ξανακάτω με για να βάλω καπάκι μετά από την κανονική ταινία το σκηνικό εκείνο. Για να δω πόσο κοντά είσαι, για κάνε. Εγώ είμαι σου λέω. Είχα πάρει τα ηχητικά από τότε. Εγώ είμαι, εγώ ίδιος. Για κάνε. Τι θες από ζωή μου. Τι θες πάλι ρε. Αφού σε φτιάξαμε σένα, έλα μεθαύριο τώρα. Μα λέγα 2 ζημιές και 2 δεν γίνανε. Τι εννοείς, Καλά, δύο είναι. είδες τα δύο. Και ένα δύο. Εγώ μπορώ να έχω αέρα όμως. Μία στο ένα, να το πιάσουμε ένα στο ένα. Φρέον θες, δεν θες Μήπως έχει παραπάνω φρέον από ότι... Δώσε σε μένα, βάλε σε μένα. Λέω, άμα έχεις μήπως έχει παραπάνω. φρέον. Βάλε και αυτό που κλείνει τις τρύπες. Το δικό μου βάλε. Αυτό που κλείνει τις τρύπες βάλε. Τι θέλει το βλέπεις ζωή μου ρε μαλάκες, τι θέλει. Δροσιά. Είσαι η δροσιά μας. Τι κοίτας, πόσο παίρνει. Λέει. Τι θέλετε! Μ' αρέσει που γράφει και το idle speed εδώ. Το ακριβό βάλε. Το ρελαντί είναι αυτόματο. Ρελαντί γράφει στα αγγλικά και δίπλα ελέγχεται αυτόματα, μην το πειράζετε. Έτσι γράφει. Σου λέει πολύ μαλάκες. Ignition timing, automatic control, do not adjust. Ευχαριστώ, καλά μας τα λες. Εντάξει, καλά πέφτει. Έτσι. Και σε ακούω και λέω τεμελέ είναι. Ρώτα το, ρώτα το. Και λέω αυτός το πούλησε. Και λέω αποκλείεται, δεν είναι αυτός. Κι όμως τεμελέ είναι. Γιωργάρας ρε. Τι έγινε, πώς από εδώ. Κατέβει το φιλαράκι από Γερμανία για να δεις εμάς δεν έριξε ποτέ. Για να δεις το φιλαράκι από Γερμανία, κάτσε να γκρινιάξουμε, να γκρινιάζω όλη μέρα μαλάκα. Μαλάκι σου, εγώ σ' αγαπάω. Στον καράζ δεν Άντε γαμίσου, φύγε. Έχω πιο ωραίο κατσματάκι το μωρό μου. Μόνο θόρυβο είναι, δεν πάει πουθενά. Με μαμά σαν το ωραίο είναι. Ωραίο, ωραίο. Θα σε γαμίσει λέει, κάτσε εδώ που είσαι. Κάτσε έξω μην... Κάτσε εδώ που είσαι για να σε γαμίσει λέει. Μόνο λόγια είναι. Εδώ μόνο λόγια είσαι, κάτσε εδώ. Πάνε κλείστο. Θέλω κι άλλο! Τι παιδιά είστε εσείς, μαλάκες. Τώρα τις έβαλες μαμά. Πούλησες άλλες. Τις κράτησε για το επόμενο. Μαλάκα να σου πω κάτι. Το έχω βάλει 4.900 με τις ζάντες, πώς ήτανε. Ναι. Και όλοι θέλουν 4,5. Όλοι είχαν 4. Ναι. Το έκανα έτσι. Να φύγει 4 Ναι. και όλοι 3. Άντε γάμι, τι έκανα μαλάκα. Άντε γάμι. Πάει πιο καλά έτσι. Έβαλε τις μαμά και είναι ελαφριές. 15άρες είναι. Και πάει τον κόλλο του, δες τους. Ωραίες είναι, ωραίες είναι. Να σου δώσω από τις 2.000. Καεξάρες. Γιατί? Το έχεις χαμηλώσει κι εσύ. Κακάκια. Πάμε το λέξουμε στον Λέτε με λέγω, δηλαδή ρε μαλάκα, εκεί σε κόβει να το παρκάρεις, πες μου λίγο. Αφού εκεί είναι άλλος, έχει κλείσει. Βάλτε το ρε μαλάκα εδώ στον δρόμο. Δεν βλέπετε τι γίνεται, βάλτε το εδώ. Τι να κάνω, Εδώ, βάλτε το εδώ. εδώ πάνω, βάλτε το εδώ. Μαλάκα δεν μπορώ να σε καταλάβω ρε. Ήρθε και το μικρό αυτό που πήραμε. Θα αδειάσει το φόρο στο χώρο τώρα εδώ που πιάνει πολύ και θα είσαι έτοιμος. Ήρθε ο φιλαράκι σου. Ήρθε ο Μπέρ που είχε στην Γερμανία πάνω και κάνατε. Αγκαλίτουνα, δεν ήμουνα. Δεν ήσουν εσύ, δεν το γνώριζε μελέ. Ο Τεμέλκος είναι. Ναι. Δεν ήμουνα. Α, κάνανε τρελίτσες χωρίς εσένα. Κατάλαβες τι γίνεται πάνω, κατάλαβες τι γίνεται πάνω. Δεν υπάρχει αντίληψη, καμία, δεν είναι. Καμία. Ναι, τίποτα ρε. Τίποτα. Συγγνώμη, από χοντέο τώρα περιμένεις αντίληψη. Αυτό, σκουπίδια όλα. Πες το. Ναι, αλλά είδες την εισαγωγή της Εύα. Στην εισαγωγή του Σούπρα που δεν την είδες, σίγουρα είδες τη γράφη. Την ατάκα σου, μόνο Honda ρε. Ναι, μπάμπη. Τι θέλει πάλι, τι θα μας δείξει τώρα. Τι. Τι. Λένε μαμά, θα είναι μαμά. Τι. OBD, μαμά Honda, τι. Εντάξει, ναι. Εντάξει, και έβαλες το OBD και χάρηκε. Μαλάκα το πότε δείχνει. Δεν το έχεις ξαναδεί αυτό. Όλα τα OBD. Είναι πολύ ωραίο. Όχι, είναι Hondas. Η Honda Sicmoro Τσακιμίτσι. Εδώ τι έχεις καρτομί για downforce. Είχα ορδομία. Έτσι το πουλάς και θες να πιάσεις και 5 χιλιάρικα. Μαλάκα το φτιάξω. Τι θα το φτιάξεις, πρώτα το φτιάξεις μετά το πουλήσεις. Μην το πάρει κανένας παιδιά, μέχρι να φτιάξεις αυτά μην το πάρει κανένας. Σε γάμισα. Πω, το ξεγαμίσω, Θα σε γαργαλίσω. Αυτό. Είναι μια μέρα δουλειά. Το πουλί σου, το κορμί σου πουλάς και εσύ μαζί με το αμάξι. Και για το αμάξι θες 4 χιλιάρικα και το κορμί σου. Τι σου είπα, ήρθα όσο από την Άουσα. Ναι. Τι σου είπα ρε μαλάκα. Τι με είπες. Το αμάξι έκανε 300 χιλιόμετρα πορεία. Ναι. Το αφήσαμε ανηφορικά έτσι. Ναι. Και σου πω δηλαδή και λέει, φίλε αυτό και η λάτι είναι. Είσαι λέει πατεώνας. Γιατί. Γιατί είμαι πατεώνας γιατί το αμάξι λέει είναι λέει σάπιο. Σάπιο, έχει τρύπες τώρα. Τι ρε μαλάκα. Πού τους βρήκατε ρε μαλάκα. Έλα και έρθει στο φιλαράκι, άντε.
Μόνο Subaru ρε. Αχ, να ήταν και το GT το Subaru, σας έκανα πανηγύρι όλους. Παιδιά, το έχω κάνει. Το έχω κάνει. Εδώ γεμίζουμε, 11 λεπτά. 11 λεπτά κενό. Έχει αρχίσει να βαράει ζέστη, μαλάκα. Έχει αρχίσει να μας βαράει ζέστη. Θα έρθει με τα γκαράζ ή να φύγω? Θα έρθει τώρα γκαράζ ή να φύγω? Τελειώνεις, φεύγεις, τι κάνεις? Κοίτα, άμα θέλεις, το συναντιόμαστε κι άλλη μέρα. Για να κάνουμε και τις μεθανόλες. Εντάξει. Έλα αύριο, Πέμπτη. Και Πέμπτη θα είμαι και όλη μέρα. Αφού άρχισε να γκρινιάζεσαι, κατάλαβα εγώ ότι δεν θες να έρθω Όχι, τώρα. δεν. Μαλάκα είμαι από το πρωί, έχω εντάξει. Αλλά δεν είναι αυτό, έλα. Αλλά δεν μπορώ να κάνω δουλειά τώρα. Έλα, απλά δεις τα μάξιμα. Αυτό θέλω να δω. Θέλω να δω το ΜΚ4 καταρχάς. Θα το δεις. Γιατί μαλάκα τελευταία φορά που είδα το ΜΚ4 ήταν το χρέπι που είχε στον κανάτσο. Α, ήταν το παρτιμένο. Να το φιλαράκι. Να το φιλαράκι. Πού είσαι ρε μαλάκα? Νάτος! Δεν γνωριστήκατε από κοντά δηλαδή εσείς? Όχι, πριν μας ήμασταν μαλάκα. Εμείς οι μαλάκα της Αφού λες δεν ήμουν πάνω λες. Εμείς κάθε φορά ρε μαλάκα που πριν εδώ πέρα ήταν. Για πες τι γίνεται το πρωί. Δεν με δουλεύει. Τη Γερμανία πάνω δεν γνωριστήκατε. Το πρωί ρε μαλάκα, Δεν κάνετε άκου να σεξ στη δεις, Γερμανία. έρχομαι Θεσσαλονίκη, άκου να σου πω, έρχομαι στη Θεσσαλονίκη και λέω είμαι σίγουρος στο πετύχω του Ντεμέλκο ρε μαλάκα. Και τα ρήφα στο αεροδρόμιο περίμενα το Μέλκος. Και τον έκανα και τον πέτυχα στον δρόμο. Μου τα ρήφα. Ναι. Απίστευτο. Σήμερα έβριζαν τα Όλοι ρήφα, Θεσσαλονίκη. κάτι με μαλακία κάνει και λέω Τεμέλ ήρθαν. Όλοι τα ρηφές είναι αρχίδια. Εγώ το λέω. Και είναι και τα ρήφα. Εγώ το λέω και τον νόμο. Για να μην λέτε το λέω εγώ, μην λέτε το λέω εγώ. Εγώ το λέω τον όφιλη. Όλοι είναι μαλάκες. Ξέρω και ένα καλό παιδί, ένα φλόρο ξέρω. Έχει και Honda S2000. Θα με πάρει τηλέφωνο το βράδυ, είμαι σίγουρος. Είναι μαλάκα με να έλεγες. Όντως 2000 Ναι. Και οδηγάει με Mercedes ταξί. Ναι, ναι. Είχε Type R και το πούλησε και πήρε S2000. Κάτσε ρε. Δεν το ξέρεις γιατί είναι καλό παιδί, αυτό κάνει παρέα με σένα γι' αυτό. Λοιπόν, εδώ λέει ξεκάθαρα ότι έχει πίεση μέσα, 9,2 μπαρ, και ότι βάζει μέσα τα γραμμάρια που του ζητήσαμε, 650 ζητήσαμε, και θα βάλουμε και μία μπούλα ειδική για διαρροές. Γιατί πέρσι μου έβαλε με το μηχάνημα αέριο, όλα πήγανε καλά, έκανε το κενό, έκανε την πίεση και μετά από 2 μέρες το έχασε το αέριο. Άρα κάποια πολύ μικρή διαρροή έχω. Έχει μια μπούλα λέει που τη βάζουν σαν την θυμάστε πώς τη λέγανε, τη φώκια, αλλά για αέριο. Για να δούμε τι θα κάνει αυτή. Το βάλε. Το βάλε. Και σου λέει και πόσο έχει μέσα, Ναι, μπήκε. Απλά θα βάλουμε και μια μπούλα για διαρροές, γιατί πέρσι είχα βάλει και πάλι μετά από 2 μέρες έφυγε. Ενώ τώρα λέει ότι κενό όλα ήταν καλά. Κενό έκανε. Ναι, έκανε κενό, κράτησε και τη διαρροή, έκανε πίεση, όλα καλά. Και πέρσι έτσι με είπε, αλλά μετά από 2 μέρες το χάσε. Ποιο αμάξι είχε χάσει πάλι δικό σου, ποιο αμάξι είχε χάσει? Δεν θυμάμαι, αυτό θυμάμαι πέρσι. Είμαστε ok. Έτοιμοι. Εντάξει. Άντε να δώσουμε για... Μοβ πηγαίνει με αυτό που καθαρίζουμε εδώ πανιά. Χρωματάκι, εισαγωγή. Ναι. Λοιπόν, αυτοί οι μπλε μου φαίνονταν και έχουν γίνει. Άκουρα δεις, Ναι, άκουρα. ναι. Αυτοί ήταν έτσι. Εντάξει. Γιατί γίνανε έτσι, Τι ξεφάσαμε. γιατί γίνανε έτσι? Δημοκρασίες. Κοίτα του FD σου να καταλάβεις. Αλλά εσύ. Όχι, εμένα δεν αλλάζει είναι χρώμα. μαύρος γι' αυτό. Όχι, είναι πολύ καλή από Έλληνα παραγωγό. είναι. Κόκκινες είναι, τι είναι? Μαύρες είναι δικές Μαύρες, σου. κόκκινες. Τι χρώμα να αλλάξει, βρε μαλάκα με Και κοροϊδεύεις? τα μπλε που έχω μπλε μένουν. Εσένα γιατί έχουν γίνει. Ήταν μπλε έτσι, ανοιχτό και έγινε λίγο Είναι μπλε αυτά που παίρνουν τα σκούρο. κινέζικα, τα γερμανικά. Τι κινέζικα μεγάλη, τη Kobe. TUV. Τη Kobe. Του Kobe Bryant. Τη Kobe. Μαλάκα. Κάτι βαράει BBB, δεν ξέρω. Είμαι κουρασμένος. Τελείωσε, γέμισε. 700 παίρνει κανονικά. 700 παίρνει, αλλά. 700 παίρνει, αλλά. Βάλαμε 600 για να βάλουμε και 100 ευρώ το στεγανοποιητικό. 100 γραμμάρια. Καλή όρεξη, μ' αγαπάει η πεθερά μου, γέμισε όλα καλά, έκανε vacuum, έβαλε 600 γραμμάρια, περιμένουμε να φας. Σταμάτησε. Όπιστε, μπήκε. Πάρα λίγο. Πάτα λίγο. Την όπιστε να δούμε. Βάλα, άστο να γυρίσει. Θα γυρίσει τον αέρα ο τροχός, τι πρόβλημα έχεις. Γύρισε. Δεν είναι να μπει, θα να γυρνάει κιόλας. Εντάξει. Μεγάλη συγκίνηση. Α, έβαλες και εσύ αυτά τα προστατευτικά εκεί, το έχεις κάνει μαλάκα εδώ, δείτε. Δείτε εδώ, αχ, πόσο καιρό να μπω στο μωρό μέσα. Θα με κάνεις μια βόλτα τώρα? Κοίτα, μαλάκα, μου κάνεις πάμε στα βίντεο μου, ρε μαλάκα. Γιατί, επειδή βρίζω? Ναι. Αφού και εσύ βρίζεις. Εγώ βρίζω μόνο. Βριζόμαστε. Εγώ μόνο βρίζω. Εγώ κι εγώ βρίζω. Λοιπόν. Είναι πολύ μέσα. Καλούτσικο είναι.
Ωραίο είναι. Αφού βγάλα και αυτό το design του περίεργο εκεί πέρα, τέτοιο πράγμα από πάνω, στατιστικό. Αυτό εδώ, Ναι. Μαλάκα για τον ήλιο γαμάει αυτό. Ναι, πήρε και δουλεύουν κιόλας. Τουλάχιστον οι όπιστοι και οι πρώτοι. Άρα θα κάνουμε βολτά. Κάνουμε βολτά. Έχω την 360 την κάμερα. Δεν μπορώ να πατήσω κάτσια. Χαλαρά. Λίγο, ένα. Όχι, δεν γίνεται. Πόσο πρέπει να στρώσει? Πάτημα καθόλου. Πόσα χιλιόμετρα? Πάτημα καθόλου. Πόσα χιλιόμετρα? Τουλάχιστον 200 με 300. Τι 200-300, θα φάμε 100 ευρώ και κάνουμε πάτημα. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Ο Γιάννης θα έχει άλλη άποψη. Γιάννη, αλλαγή δίσκος. Αλλαγή δίσκος. Εντάξει, το ρωτάω, αλλαγή δίσκος. Αλλαγή δίσκος. Πάρε καμιά πατάτα. Άλλαξε δίσκο και πλατό δεν ξέρω, άλλαξε κάτι. Θέλει στρώσιμο πόσο? Βολάν άλλαξα εγώ. Ναι, θέλει στρώσιμο. Αυτό που έλεγα. Ήρθα από την Γερμανία, στρωμένος ήταν. Το βολάν ρε μαλάκα. Το βολάν που άλλαξε. Θέλει στρώσιμο? Όχι. Τι του λέω ψηλός 500 χιλιόμετρα? Όχι 1000. Στα κρέα. Δεν θέλει. Εντάξει. Βάλτε το ξυλοπάτημα. Τρακατέλης μίλησε. Δεν θέλει στρώσιμο, βγαίνεις έξω για πάτημα τώρα λέει. Έκανε αυτά που και δεύτερο και δεν ξέρω ποιο είναι. Αυτό πιανού είναι εδώ? Γιατί το φάγατε? Ναι, σειρά. Και τα δύο φάγατε μαλάκες. είναι γουρούνια. Δεν τρέπεστε. Ένα τους είναι μικρός, άλλος είναι 50 χρονών. Ωραία, εγώ είμαι σαν 50 χρόνια. Πώς θα έχουν πατικώσει όλα εδώ μέσα, πώς θα δουλέψει εδώ μέσα? Όπως είναι το μηχανοστάσιό σου, ακριβώς το αντίθετο είναι το Supra. Το βλέπεις και λες τώρα πώς θα ξαπλώσω μέσα. Τι έγινε? Όπως είναι το μηχανοστάσιό σου, ακριβώς το αντίθετο είναι το Supra μου. Μαλακά λέει, έχω χώρο. Κοίτα, και το φίλο του μαμά και το. Μπορείς να βάλεις δύο μπουκάλια νερό. Τίποτα δεν μπορείς να βάλεις εδώ μέσα. Μια πατάτα μαρίξω θα πέσει κάτω, δες. Να, το είδες. Μαλάκα. Το είδες. Έριξα την πατάτα και σφήνω στην εισαγωγή. Το λαδώνω, το λαδώνω. Θα έρθω στο Σούπρα, μαλάκα, και ρίχνω το πικόγυρο μέσα. Δείτε εδώ στήσιμο. Έχεις πολύ χώρο. Μαλάκα ψηλέ, γκόμενα τέτοιο στήσιμο δεν με έχει κάνει ποτέ ψηλέ. Μαλάκα, ανοίξει τα πόδια, τέντωσε τέτοιο. Θα σε πηδήξω, δεν με ψηλώσει κάτι μαλάκα. Θες να δεις πως πηδάω κιόλας? Όχι, όχι. Σε πιστεύω. Σε πιστεύω ψηλέ. Μήπως ήθελες να δεις? Όχι, είδα ότι έχεις δύο παιδιά να πηδάς. Πάρε μια μερίδα γύρω, καλή φαρπάτη και πάνε πάνω από το 2G ζήτα και κάνει έτσι σαν Όχι, λιφάδα. ξέρεις τι, αφού λες ότι έχεις τόσο πολύ χώρο και εγώ έχω λίγο κλιμπέτεξ πατάτα, θα πάω να ξυλώσω βέργα γύρω και θα τις πετάξω μέσα στο μοτέρ. Πέτατε, θα το φάω. Κουβαρδάς. Είναι τόσο καθαρό το μοτέρ που θα φάω από πάνω. Άμα πάρεις το γύρο και θα αφήσεις πάνω στο μοτέρ θα Επειδή φάω. δεν έχει δουλέψει ακόμα το μοτέρ σου γι' αυτό. Όχι, επειδή θα προσέχω, δεν είναι σαν αυτό το χάλι μαύρο. Όταν θα δουλέψει. Λοιπόν, αυτό το 5-10 τι σημαίνει εδώ? 5-10 τι είναι? Από τον 5ο μήνα μέχρι το 10ο. Είναι το αυτοκίνητο που βγαίνει μόνο καλοκαίρι. Τα καλά αυτοκίνητα έτσι είναι. Αλήθεια, Βγαίνουνε λέγε ρε. Ναι, ρε, μαλάκα. Α, και σου λέω από πότε μέχρι πότε μπορεί να βγει. Και το γράφουν αυτό στην πινακίδα. Από το 5ο μέχρι το Και άμα 10ο. το περπατήσει Νοέμβριο και δει εκεί να γράφει 10, Ναι, Τι, την πώς έχεις γαμίσει. πώς, Τι κατάσχεση? Όχι, δεν είναι κατάσχεση, είπαμε, δεν είναι όλο. Πόσο είναι το πρόστιμο, ξέρεις? Είσαι ρε φίλε αδήλωτος και ανασφάλιστος. Ναι, πόσο είναι το πρόστιμο χοντρικά? Δεν ξέρω, δεν το ψάξεις. Στην Ελλάδα έτσι πως το κάναν τώρα, άμα κυκλοφορήσεις μήνα που δεν έχεις πληρώσει πινακίδες είναι 10.000. 10.000. Ναι. Και άμα το κάνεις δεύτερη φορά είναι 20 και κατάσχεση. Τι λες? Ναι. Κατάσχεση αδείας δικιά σου κυκλοφορίας και. Οκ, όχι, εμείς την κατάσταση της αδείας την έχουμε να μας πιάσουν με το τούρμο τώρα πάνω. My Freund, Polizei! Κάτσε να κάνουμε. He had. Θα βρεθεί ένας skater. Ναι, θα πάρει τηλέφωνο. Θα πάρει τηλέφωνο. Δείτε το βίντεο. Θα καταλάβετε. Θα μιλάει λίγο άσχημα. Ένα άσο με κόκκινες άντρες, τέλος. Κάτσε να το πω καλά τώρα. Σταματήσει λίγο από εκεί το τέτοιο. Για να μας καταλάβουν οι φίλοι μας Γερμανοί. Οι Γερμανοί είναι φίλοι μας. Για πες, πες. Τώρα, κάτσε να σταματήσει από εκεί το τέτοιο. Γκράκε. Το κόψει, το πετσόκοψη, εντάξει. Κλείνω μέσα να σταματήσει. Liebe Polizei. Mein Freund Mitzos hat nicht eine kleine Turbo, aber eine, μεγάλο πώς είναι? Groß Turbo. Ist nicht Eingetragen. angetragen, τι είναι? Εντυλωμένο. Angetragen. Es ist nicht angetragen. Εγώ σκάβω το λάκκο μου, έτσι. Ναι. Ist, να πω και πρώτα, ist, παράνομος. Illegal. Illegal. Illegal Alien είναι. Σβούλ είναι ο τέτοιος. Ist illegal Alien. Για πες. Raus! Και. Und Entschuldigung,
Aber, ich möchte, du kommst hier und συλλάβατε πώς είναι, συλλάβω. Ficken my Freunde, ναι. Το ίδιο πράγμα, έτσι συλλάβω θα γαμίσουν. Άμα σε συλλάβω σε γάμισουν. Alles klar. Alles klar. Danke. Danke schön. Για να δούμε και λάδι έχει. Ωπα ρε, φουλ. Πάνω. Ρε μαλάκα. Μαλάκα, δεν έχει κάψει που πήρα τίποτα από λάδι. Στο λάδι νερό. Ναι, πάει, χάλασε. Δεν έχει κάψει καθόλου λάδι μαλάκα από το γεμάτο είναι στο φουλ. 400.000 χιλιόμετρα. 100 χιλιόμετρα δεν έχει κάψει καθόλου λάδι. 400.000, όχι δεν έχει κάψει καθόλου από τότε. Πόσο καιρό έχω, έχει κανένα εξάμηνο που το έβαλε. Και έχει 430 έφτασε, 420.000 χιλιόμετρα. Και δακρύζει και από κάπου μυρίζει λάδι, φαντάζομαι. Τα πήγα να αλλάξει και τις πλάτες, είναι ξύλωσε όλο το μοτέρ καλύτερα. Δεξιά-αριστερά από εδώ, άντε. Από εκεί είναι εύκολο, από εδώ και Από εδώ είναι εύκολη, τη βλέπω, ναι. Θα το πετάξω φορά. Από εδώ το βλέπω πραγματικά τη βγάζει στο καπακό. Ναι, είναι παπά που το βγάζει λάκου. Ναι, ρε μαλάκα, παπά. εκεί είναι λίγο πιο εύκολο από ό,τι από εδώ. Από εκεί το βλέπω. Λες άμα το κάνουμε λίγο τραμπάλα και κάνει έτσι, όχι. Αν το σηκώσουμε γρήλο και σηκωθεί έτσι. Άμα το βγάλουμε στη βάση. Πάντως μου άντε 300.000 για πρώτο μοτέρ και σκυλί, χτύπα ξύλο και. Μέταλλο δεν είναι. Όχι του CV, σαν παρακαλώ. Έτσι, Α, νάτος, περιμένω βρε ευκαιρία να μ' ακυρώσει κάνα χρόνο ακόμα. Του χρόνου θα πας, 22. Α, κατάλαβα. Εγκεφαλικό κανιόβλη. Εγώ σίγουρα μπορώ να κάθομαι σε μια καρέκλα με ένα λάσο και να του λέω κάτι αυτό, κάτι εκείνο και όταν δεν κάνω, να του χτυπάω κιόλας. Με λάσο κιόλας. Όχι με λάσο, μαστίγιο. Το λάσο είναι που τους πιάνει στα ζώα, ρε μαλάκα. Λέει, μια και μιλάμε γερμανικά τους. Με λάσο τι θα κάνουμε, ροντεό. Αού. Α, καλά. Ο άλλος είναι Μάουι κάτω εκεί. Θα μου βάλει μια μπούλα με 100 κάτι. Αυτό δεν άλλαξε με τα κάκια, μαλάκα. Μαλάκες, τι είναι αυτό που φοράει. Ψιλέ, τι είναι αυτό που φοράει, ρε μαλάκα. Αυτό φιλαράκι. Συγγνώμη, Αυτό δέχτηκες να φτιάξεις το αμάξι τέτοιου. Θα σου πω κάτι, δεν έφτιαξα το παιδί, το αμάξι έφτιαξα. Α, εντάξει. Κατάλαβες. Φτιάξτε το γι' αυτό να πας και γίνει άντρας, γιατί το βλέπω ζορίζεται. Τι θες μαλάκα. Τι είναι αυτά που τα κάπρι παντελόνια, μαλάκα. Θα φοράς, άντε στη χειρότερη αυτό το εργασίας, κομμένο με μαχαίρι. Και στη χειρότερη αν φορές κάτι κυριλέ θα είναι λερωμένα πολλά λάδια. Μαλάκα, μια φορά λερώθηκε μαλάκα, μια φορά. Το έχεις δείξει. Συνέχεια έχουν ποτίσει τα δάχτυλά μου, μαλάκα. Είναι φόρμα προβλάκα, απλά τους σήκωσε γιατί έχουν πάρει φωτιά τα χέρια. Έχει βγάλει κάλους στα χέρια. Ω, φωσφορούχο, ωραίο. Βουλώνει και όλες ή μόνο δείχνει που χάνεις. Βουλώνει, ξεβουλώνει όλα κάνει. Αυτό βουλώνει, για πες. Το βγάζει αυτό ή το βάζεις. Εσύ το κάνεις. Εσύ το κάνεις. Είναι το καινούριο μέμι είναι αυτό. Δες τι με βάζει, ωραία φωσφορούχα πράγματα. Πρέπει να βάλεις μπρος το τσουτσούνι να δουλεύει το air condition. Με ό,τι θες. Βάζω το τσουτσούνι μου μπρος να δουλεύει το air condition. Αυτό το πράγμα σας λέει, άμα χάνει από κάπου θα το δείξει και εκτός αυτού βουλώνει κιόλας το να μην χάνει. Λοιπόν, full κρύο. Ωραία μάγκες, θα γίνει χαμός, θα γίνει τώρα με το air condition. Χαμός θα γίνει. Ναι, ναι. Να σου δω μαγκιά να πατήσεις τώρα εδώ ξέρεις η μαγκιά. Μαλάκα πώς θα, 8 μπάρ και μέσα, πρέπει να περάσει 8 μπάρ εσύ. Ναι. Ναι, δεν σε βλέπω. Αυτές είναι ρε μαλάκα. Μήπως το βάζεις πριν. Όχι ρε μαλάκα, δεν ξέρω πώς να έχω καλό. Το δικό μου είναι. Το μωρό μου είναι αυτό. Πώς είναι το μωρό μου καλό. Α, το πορπαγκάζ. Σάρις καλό πάντως. Α, το πάτησες τρεφείο. Αυτό, μην το πετάξεις, πιέσου το αυτό. Είναι το αίμα του Predator. Α, μπράβο, ναι. Κάνε και... Σου βάλω και στο παντελόνι. Κάνε... Δεν θα φύγει ποτέ μετά. Εντάξει. Στάζει εκεί. Πρώτα αφήσεις να δουλεύει και κάνω κάτι. Από εκεί έχω διαρροή. Φαντάζεσαι. Από εκεί στάζει. Πατήσει τη διαρροή. Τι είναι αυτό. Δωρητής για τον πάτο σου. Αυτό είναι που σου έστειλε ο Βασίλης. Α, τι με έστειλε. Dankeschön, Billy, my Freund. Alles Polizei aus Deutschland, bitte schön, Vasilis, nicht... Γκουί Λάσεν. Ενοχλείτε. Ενοχλείς πώς είναι. Όχι, ενοχλείς πώς είναι. Ενοχλείς. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, Άσο μαλάκα. ησυχία του ρε μαλάκα. Όχι, εγώ θέλω να πω μην ενοχλεί το Βασίλη. Δεν ξέρω. Μην ενοχλεί το Βασίλη. Εντάξει, άμα, άντε. Το έχω. Σρέντε, αυτό. Αυτό, εντάξει, το κανόνισα Βασιλάκι μας σας. Ευχαριστώ, τι με πήρε. Τι με πήρε, τι είναι αυτά ρε μαλάκα. Είναι μαλάκα, είναι αυτό για την τέτοια, για την πινακίδα, τα scratch.
Α, μου πήρε χράτσα αυτοκόλλη για την πινακίδα. Την πινακίδα για να μην έχει τη βάση. Α, και κολλάει αυτό πάνω στο προφυλακτήρα και βάζει την πάνω. Α, και αυτό τα ωραία τι είναι αυτά για να κολλήσει καλά. Ναι, τώρα αυτή με αυτό λογικά. Καλά, εγώ Βασίλη ξέρω ότι μπορώ να χρησιμοποιήσω κάπου αλλού τα χρησιμοποιήσω αυτά. Είμαι περίεργος. Και στην πινακίδα και αλλού, όπου βρίσκω βάζω εγώ. Μαλακά είσαι. Θα κάνουμε με 360 πάτημα τώρα. Ναι, όχι, δεν κάνω πάτημα. Αφού μπορείς λέει. Γιάννη, δεν μπορεί να πατήσει. Άλλο που δεν μπορεί, κάνω που δεν θέλει. Είναι κότα, δεν θέλει. Λέγε τώρα, ρε. Μπορεί να πατήσει. Δεν έχεις έβαλα. Σίδερο είναι, μα θα πάθει. Σίδερο είναι. Δεν κάνω μαλακίες. Θα το κάνω τουλάχιστον μια δεκαετία. Κοτ, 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 κοτ. Κοτ, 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 κοτ. Α, το βλέπεις, οπότε δεν κάνω να πατήσω. Κοτ, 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 κοτ. Πάτημα. Εγώ με τον Τερακατέλη μαζί, για να μην είχες και βάρος, με το 6.000 περνούσαμε. Κοτ, κοτ, κοτ. Ούτε εσύ δεν ξέρεις. Και θα ήμασταν μαζί οι δυο μας. Αυτό είναι 2.000. Μέσα, άντε πάμε, τι φοβάσαι. Ότι θα γυρίσω τα λεφτά. Πόσα άλογα δηλώνεις ρε. Δεν δηλώνω. Δεν δηλώνω. ξέρω. Αδήλωτος. Όλα αδήλωτα έχω στη Γερμανία, ούτε άλογα δηλώνω. 1560 κιλά. 1400. 370 δηλώνει, άλλοι 300 είναι σίγουρα. Εντάξει, και τα άλλα είναι 370. Όχι, μεγάλο. Θα σου δείξω τους χάρτες που έχω. Το κλαρίνο θα είναι μεγάλο! Σαν το Σύφι. Δεν είμαι 500, είμαι 485. Εσύ το κάνεις. Εσύ το έκανες. Εγώ με αυτό. Πότε θα δούμε το μωρό μου, την Πέμπα. Πότε θα δούμε την Πεμπούλα. 370. Πότε είναι. Φέρ' το προφυλακτήρα. Αυτό έμεινε. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, γεια σας. Γεια σας. Για να δούμε, έχει δροσιά μέσα. Έχει δροσιά μέσα, γεια σας. Ω, καλά είμαστε, καλά είμαστε. Θα βάλω και φημέ τζάμια εδώ. Λοιπόν, ο Κωστάκης μπορεί να βάλει φημέ τζάμια εδώ γιατί δεν έχουν περίγραμμα. Τι πιο εύκολο να κόψεις εδώ απλά γύρω-γύρω. Οπότε θα βάλουμε και φημέ τζαμάκια. Εδώ βάζεις πανεύκολα φημέ. Απλά κολλάζει. Θα μας πάρει να σκεράσει κανένα ούζο μαλάκα. Ναι, να σκεράσω. Πότε θε, αφού δεν μπορώ, όλη μέρα δουλεύετε, ρε άρρωστοι. Άρρωστοι, πώς είστε. Κι εγώ, κουβάλισα κάτι. Κι εγώ μαζί σας. Εγώ και από τρίχους. Αλήθεια τώρα, μαλάκης κανένα από τρίχους. Γιατί κάνεις σερφ. Βγάλε και εσύ. Βγάλω μόνο εδώ. Με τη μηχανή. Δεθρή κουβέρτας. Κοίταξε πώς ξεκινάς. Ξεκινάς έτσι. Από το κεφάλι ξανά πίσω. Δεν κάνω παρέα μαζί τους. Λοιπόν, Μίτσο, Μίτσο, τράβα το καβλί μου, το στικ μου. Ας το ρε μαλάκα το τσάπτι μου. Από τι είναι και το κεφαλάρι. Σε βρήκα κάτι μακρύ, εγώ να το τραβήξω. Το κεφαλάρι πάντως είναι από 2.000. Το κατάλαβα. Λέγε τώρα, θα κάνουμε βίντεο. Αφού τι να κάνω, κάτσεις και κάνεις βόλτες. Θα πατήσουμε, πάτημα. Πάμε και στο βενζινάδικο. Ωραία. Το Αντώνη το ένα. Στρώστο, αλλά σύντομα, έλα. Θα πάω Έχουμε εδώ. χαλκιδικές σέρες, θα γυρίσω, θα κάνω θαράνο, θα στρωθεί μια χαρά. Σε 3 ομάδες. Έχουμε ένα S3 δίπλα 350 άλογα. Εντάξει. Από Δευτέρα θα έρθει, λέει, ακούς η κότα. Ακούτε εκεί στη Γερμανία, η κότα σας ήρθε εδώ η Λιράτη. Από Δευτέρα θα έρθει να πατήσουμε όλα αυτά. Και στη Γερμανία, επειδή έχουν πιο κρύο καιρό, θα κάνουν άλλο πρόγραμμα και δεν έρχονται εδώ, κάνουν άλογα. Ας το τέτοιο. Το πουλήσουμε έτσι. Μαλάκα, το δικό μου το πρόγραμμα, να ρώτα εδώ πέρα το μηχανικό. Ρώτα εδώ πέρα το μηχανικό. Το δικό μου το πρόγραμμα έγινε με 15 βαθμούς. Εδώ Όχι θα με πάει, 3, όχι εδώ με θα πάει 33. μία. Άρχισε τις δικαιολογίες, ακόμα δεν Λέω πάτησε. δικαιολογίες, ο Τρακατέλης. Γιάννη, άρχισε τις δικαιολογίες, ακόμα δεν πάτησε. Ναι, αυτό είναι boomer για να βάζεις από πάνω και όταν μιλάς. Αυτό είναι. Ναι. Έτσι και φύλλα, Ρε μαλάκα, φέρε μου ό,τι θες να πατήσω, δεν έχω πρόβλημα. Θα χάσω, δεν με νοιάζει. Τώρα που έγινε η θάλασσα καούρτη δεν έχουμε κουτάλια. Ούτε FD ούτε χόντα, κατάλαβες. Πέστα. Εγώ είπα, θα πατήσουμε το FD. Φέρε το βάλω μέσα αυτήν. Το FD είναι ένα χρόνο μέσα, δεν κατάλαβες. Άρα περιμένουμε να έρθει από Δευτέρα για να τον κανονίσουμε. Με 360 κάμερα. Άμα θες να περιμένεις και άμα θες να μου φέρεις αυτοκίνητο να πατήσω καλό, θα περιμένεις να βάλω τις μεθανόλες. Τι καλό βρε μαλάκα, 370 άλογα είναι, τι καλό. Πόσα είναι? 370. Περίμενε. 370 είναι. 370 άλογο, πόσο κιλά είναι? 1250. 1250. Παραπάνω είναι γιατί έχει το κομπρέσορ αυτό. Όχι, κάνεις λάθος. Τα μέτρησα, Ο ίδιος το είπε. 1250, ναι. Έχω 210 κιλά πάνω. Αυτό μην το βάζεις στα δικαιολογία. Αυτό εγώ που το έβγαλε η Μάζδα γουρούνι. Δεν είπα από κάτι. Πάτησα Απλά, εγώ. τότε γιατί μου μιλάς για άλογα? Άκου λίγο. Δεν μπορείς να μιλάς. Το Μίκα Πατρία, άλλο αυτό. Το Μίκα Πατρία μου είναι 1,5 τόνο. Άμα είσαι Πάτησα εκεί με ένα μέσα. άλλο που τα 1200. Ωραία. Είπα κάτι. Τι Όχι, να, αυτό εγώ. όχι, περίμενε. Τι?
Πόσα θες, 200 άλογα σου Μου φέρω? συγκρίνεις για άλογα. Όταν θα βάζεις για άλογα θα βάζεις και τα κιλά. Βρε μαλάκα, για να είμαστε περίπου στα κοντά, αυτό είπα. Εσύ παραπάνω είσαι. Κοίτα, για να είμαστε με την κλειαργή. 370 άλογα με 15. Πω, ήρθε η λιράτη κότα τώρα από τη Γερμανία. Δες ρε μαλάκα ο Φλόρος. Μαλάκα, θα πάω εγώ με το 2.000 άμα μέσα. θες έτσι, Θα είσαι μονός και θα είμαι διπλός. Βάλε πάλι το παλιό το βολάν πάνω να πατήσουμε το παλιό ρε μαλάκα. Γιάννη, θα πάω εγώ μαζί του να είναι διπλό, να είμαστε διπλοί εμείς οι δύο και αυτό πάει μόνος του. Εντάξει, για να μιλάει για τα κιλά. Εντάξει. Ναι, άμα είσαι εσύ μέσα από την Ναι, καρπούδα. 130 κιλά δεν φτάνει. Ήταν και αρκούδα τώρα. Εντάξει, μια χαρά. Τώρα μια χαρά. Κοτ. Και ξέρεις τώρα τι γίνεται με την 360 κάμερα. Κάτσε, την 360. Άστο να δουλεύει. Την 360. Πρέπει να δουλεύει για να κάνει δουλειά. Την 360 κάμερα. Την 360 κάμερα, τα πούπουλα που θα φεύγουν τα γράφει η κάμερα. Δεν τα... Έτσι ο μαλάκα. Τα πούπουλα.